Είμαστε με τον Κατσαρό, τον Βασίλη, αλλά δεν ακουγόμαστε, Βασίλη. Θα τον αγώνα του πλατές μου, την νίκη με 6-0. Τι είναι, Νίκο. Και να το ρωτήσουμε για κάποια θέματα που δημιουργήθηκαν μέσα στην εβδομάδα, μισό εβδομάδα. Γιατί ράδιο βλέπει να πει που βλέπουμε του Αντέλα. Λίγο κανάκης, αλλά είναι ο Χαλαστάης εδώ. Δεν έχω πρόβλημα. Συνέχισε. Κάνουμε την πρώτα θέλω να μου κάνεις τα δύσκολα, θα τα πούμε μετά. Εντάξει. Πρώτα θέλω να μου κάνεις ένα σχόλιο για τον αγώνα σήμερα. Ήταν μια εύκολη νίκη με 6-0. Συγγνώμη, Νίκο, βάστε και την ένα δηλαδή. Είναι ένα βίντεο εκεί. Λοιπόν, συνέχισε αγώνα μου. Έτσι που δεν ακουγόμαστε εδώ στην Γιάννη. Σε εμάς το δίνουν πριν τον αγώνα θα πετύχει 5 γκολ και το κατάφερε. Είναι καταπληκτικό. Υπάρχει δύσκολα να ήταν τοπέο. Όχι. Παίρνει κάτι εξωτή. Όχι. Σίγουρα. Για πες μας, γιατί πας που πρέπει να δεις εκεί. Γλίστησα και από κάτω. Το χτύπημά σου, θέλω να το χτύπημα στην Γιάννη. Ο μαχητής Βασίλης Καθαρός. Μαχητής, ναι. Είναι ο Ράμπο. Και τώρα τα δύσκολα, Βασίλη. Κοίτα δεις. Εχθές ώρα τι έκανες? Όχι, θέλω να... Συγγνώμη. Μιλάει ο κύριος Νίκος. Μεσοβδόμαδα, λοιπόν, Ντάβη, να ακουστούμε. Γιάννη, παρακαλώ. Μεσοβδόμαδα, φωτογραφίστηκες με την ομάδα διαιτητών. Τι σημαίνει αυτό? Έχεις πληρώσει κάποιον διαιτητή για να ρίξει άλλη αντιμετώπιση? Όχι, τίποτα. Δεν γίνεται βαστή. Ακούγεται θα γίνει διαιτητής. Όχι, δεν γίνεται με τίποτα. Αφού είμαι πιστός παίκτης της ομάδας. Δεν πρέπει να γίνεται την ομάδα για τη διαιτησία. Όχι, με τίποτα. Το διαψεύδεις τις φήμες? Ναι. Σαν πρόεδρος πανθετικού του πριν. Περιμένει τα παιδιά να ακούσουν. 100.000. Τι 100.000, δραχμές? Ευρώ. 100.000 ευρώ. Πριν νικήσεις. Ναι. Κάτσε. Βασίλη. Είναι εκπομπή Ράντα Ραβίλα. Θα το προσθέσεις κάτι άλλο? Τίποτα. Γίνοντας. Όχι, τίποτα άλλο. Καλή πορεία. Μια διάκριση ερώτηση. Μήπως οι κάλτσες μυρίζουνε? Όχι. Συνέχισε. Βασίλη, ευχαριστούμε πάρα πολύ. Αυτό είναι το έπαθρο. Μπράβο. Ράντα Ραβίλα. Πού να ξυνητά? Ράδιο Αρβίλα!